Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Βρίσκομαι πάλι έξω από την καλύβα που είχα κάνει την έρευνα την πρώτη φορά. Σε αυτή την καλύβα το 1951, 15 Αύγουστο, είχε συμβεί κάτι που σύμφωνα με τις μαρτυρίες ήταν ανεξήγητο. Είχαν σκιστεί τα ρούχα μέσα στο σπίτι και καλέσανε παπά και διαβάσανε ευχή, αλλά την πρώτη φορά στην έρευνα που έκανα πήρα μετά που εξέτασα το υλικό, ανακάλυψα κάποια περίεργα πράγματα. Και άμα δείτε και το πρώτο βίντεο θα καταλάβετε τι εννοώ. Είχε αρχίσει και γινόταν λίγο και πάνω στο καλό, πιστεύω έφυγα. Τότε βρίσκομαι πάλι εδώ απόψε για ένα revisit. Έχω αφήσει και την μπλούζα μέσα από το t-shirt. Έχω αφήσει και το t-shirt μέσα. Και θα το εξετάσουμε. Έχω περάσει μια βόλτα. Έχω περάσει μια βόλτα μέρα. Ναι, ακούω και κάτι περίπου στο ρίγος. Και αυτή τη στιγμή ετοιμάζομαι. Μόλις είμαι έτοιμος θα επανέλθουμε στο βίντεο. Αυτά προς το παρόν. Επανέρχομαι σε λίγο, ετοιμάσουμε και ξεκινάμε. Η ώρα είναι, δείτε και την ώρα, 2:30-3 παρά. Όχι, 2:25. 2:25. Και πάμε για μια έρευνα που μου κούπα. Μια δική κουκουβαγιά. Καλώς μάλιστα. Λοιπόν, μόνος μου και πάλι. Δεύτερο revisit. Καμπίνα Καλύβα 1951. Για μου χτυπάει λίγο δυνατά γιατί κάτι άκουσα. Πώς πάντων. Κλείνω το θέρμαλ. Βάζουμε στη θέση της. Κάνω μια περιμετρική. Βλέπω κάτι. Πάμε να μπούμε μέσα.
για μαζί μας. Μέσα. Θα φορέσουμε και το μπαλακλάβα μας, γιατί η ατμόσφαιρα μέσα είναι αποπνικτική. Και πάμε. Έπιασε το βάτο, παιδιά. Μισό λεπτό να τσουκάρω για φίδια. Δεν βλέπω κάτι. Μια ακρίδα. Και πάμε να τσεκάρουμε λίγο την μπλούζα. Βάλω την κάμερα. Βλέπετε την μπλούζα. Πολύ λερωμένη είναι. Γιατί είναι λερωμένη. Είχε ένα σκίσιμο εδώ. Καλά γραφεί αυτό. Όχι. Η μπλούζα είναι άθικτη. Πρώτη φορά που είχαμε έρθει εδώ με την παρέα μου, είχαμε βρει, θα σας δείξω τώρα, ορίστε εδώ, το βλέπετε, το σακουλάκι, το οποίο έχει κάτι περίεργο μέσα, σαν σκόνη, σαν στάχτη. Και είχαμε βρει και μέσα εδώ στις τρύπες, μέσα εδώ στις τρύπες είχαμε βρει εφημερίδα, με ένα απόκομμα από μια εφημερίδα του 1950, εκεί του 50-55,
και πιστεύουμε ότι είμαστε στο σωστό μέρος. Οι μαρτυρίες από ό,τι μας έχουν υποδείξει, αυτοί που ξέρουν οι παλιοί, είμαστε στο σωστό μέρος. Είμαι δηλαδή, γιατί μόνος μου είμαι αυτή τη στιγμή. Και φοράω μπαλακλάβα αυτή τη στιγμή, γιατί η ατμόσφαιρα δεν είναι και πολύ καθαρή εδώ μέσα, πολύ σκόνη. Και κάθε φορά που επιστρέφω στο σπίτι μου μετά από αυτό το μέρος, πάντα με έχει πιάσει ο λαιμός μου. Μια φορά μου μόλις γύρισα, την επόμενη μέρα ρώτησα. Δεν ήταν καλό σημάδι. Και δεν θέλω να ξαναπαναληφθεί. Ναι. Πλωμαρακία που τη βγάζω. Πάμε για ένα σπίτι που ξέρεσιόν. Τι ώρα είναι? Αυτή την ώρα είναι 3. Την ώρα αυτή ξεκίνησε την προηγούμενη φορά το νταβαντούρι. Θα φύγε στο σπίτι box. Θερμοκρασία μέσα στο σπίτι, μέσα στο τέτοιο, στο χώρο είναι 25 βαθμούς. Σκάω αυτή τη στιγμή. Πραγματικά σκάω. Οπότε θερμοκρασία μέχρι 15 βαθμούς, να ξέρετε, μπορεί να θεωρηθεί φυσιολογική, να μπει από έξω. Αλλά δεν φυσάει. Οπότε κατακόλληση πότε έχουμε? Αλλάζω σε first person view. Γιατί έχετε και εσείς εικόνα.
22 το παράθυρο. Εντάξει, φυσιολογικά πράγματα. Εμένα η πόρτα με προβλημάτισε την πρώτη φορά. Γιατί πίστευα ότι κάτι είναι απ' έξω. Θέλω να το καταγράψουμε αυτό. Να στο βάλω first person. Λοιπόν. Κάτι είναι εδώ μαζί μου. Μπορεί να κάνεις την παρουσία σου. Παίρνω έξω από την πόρτα. Παίρνω μπροστά από την πόρτα. Παίρνω μπροστά από την πόρτα.
να περάσει μπροστά από την πόρτα. Παιδιά δεν γράφει. Παιδιά δεν έγραφε τόση ώρα η κάμερα. Δεν έγραφε τόση ώρα η κάμερα. Τι έγινε, τι συνέβη? Περίεργο παιδιά. Η κάμερα δεν κατέγραφε. Κάμερα δεν κατέγραφε. Μα πώς αυτό το είχα πατήσει? Αυτά ανοιχτή η κάμερα. Πότε έκλεισε? Κάνει ζέστη όντως εδώ μέσα. Αυτή τη στιγμή κάνει πολύ ζέστη εδώ μέσα. Και δεν έχω το EMF, τη θερμική, να δω τη θερμοκρασία. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Δεν ξέρω τι footage υπάρχει αυτή τη στιγμή. Τι υλικό υπάρχει από την κάμερα. Το speed box λογικά δεν υπάρχει. Τι έχει καταγράψει? Η μπαταρία στη θερμική εξαφανίστηκε, έσβησε. Η κάμερα δεν γράφει. What the fuck is happening? Εν τω μεταξύ, EMF δεν είχαμε ούτε τις προηγούμενες φορές ούτε τώρα. Θα το πάρω στα χέρια το EMF. Η έρευνα δεν πήγε πολύ καλά εδώ. Έχασα τη θερμική. Έχασα τη θερμική
και η κάμερα σταμάτησε να καταγράφει. Πώς έγινε αυτό, μη με ρωτάτε, δεν κατάλαβα. Θα δω το footage αν έχω κάνει κάποιο λάθος εγώ. Λοιπόν, όπως σας είπα, τα email δεν δουλεύουν, κάμερα τη χάσαμε για ένα διάστημα, θερμική τη χάσαμε για ένα διάστημα, τη χάσαμε τελείως τη θερμική, sorry, λάθος διατύπωση. Αλλά EMF μετρήσεις καθόλου. Δεν ανταποκρίνεται στο EMF η συχνότητα. Και πήραμε και μια και 12 βαθμούς θερμοκρασία έξω, που είναι όντως. Πάμε λίγο έξω. Όσο η μπαταρία μας μένει, πάμε λίγο έξω. Το μπουκάλι τα αφήνω. Ο μόνος που μπαίνει εδώ μέσα είμαι εγώ. Άμα το μπουκάλι πέσει, θα έχουμε beef. Το κλείνουμε αυτό. Θα βγεις τώρα από εδώ μέσα. Ο Πάρμα. Τι κάνει έτσι. Τι κάνει έτσι σαν μαλάκες. Λοιπόν, γράφω με το κινητό μου αυτή τη στιγμή, γιατί η κάμερα τα έπαιξε. Ακούω βήματα στην περίμετρο. Η κάμερα θα έπαιξε. Έχει μπαταρία. Ξέρω τι σημαίνει πραγματικά σήμερα. Η κάμερα σταμάτησε να καταγράφει. Με πεθεμάθηκε. Πώς πεθεμάθηκε. Στα 1080p έγραφα. Να πω τι έγραφα. Στα 4K. Να υπερθεμαθεί. Και δεν μου το έχει ξανακάνει να υπερθεμαθεί. Και σήμερα η βραδιά είναι και δροσερή. 15 βαθμούς. Θα πούμε στα μάξι. Ο θορύβος ακούω. Όπως σας είπα, τα πράγματα είναι πολύ περίεργα. Πρέπει να φύγουμε. Ο ξεπλισμός μας έχει γαμίσει. Ο εξοπλισμός μας έχει γαμίσει. Συγγνώμη. Ο εξοπλισμός μας έχει γαμίσει. Δεν δουλεύει τίποτα. Έχουν πέσει όλες τις μπαταρίες.
Τουλάχιστον η μόνη παρέα που έχω αυτή τη στιγμή είναι η κάμερα. Και άμα κλείσω την κάμερα ξέρω ότι θα τρομοκρατηθώ. Οπότε την αφήνω ανοιχτή. Να καταγράφει μέχρι να φύγω από εδώ. Να άκουσω και τα φώτα να βλέπω. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Βρίσκομαι στον Ταλίβα όπως βλέπετε. Στην τελευταία εξόρμηση που έκανα, το τελευταίο investigation, τα πράγματα πήραν μια περίεργη τροπή, με την κάμερα να κλείνει για ανεξήγητο λόγο. Συγκεκριμένα θα θυμάστε, όπως θα δείτε και στο βίντεο, βγήκα από εδώ, άκουσα ένα περίεργο θόρυβο και γενικά από πολλούς περίεργους θόρυβους πάνω το βουνό. Και εκείνη τη στιγμή κλείνει η κάμερα. Εν τω μεταξύ, βγαίνοντας έξω, έρχομαι σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο, εδώ δίπλα, και μου μύριζε ψοφίμι. Σε μια συζήτηση που είχαμε το DeepSeek, μια γνωστή πλατφόρμα AI, μου είπε ότι μπορεί να οφείλεται αυτή η παρουσία, μπορεί να οφείλεται σε κάποιο δαίμονα. Εντάξει, και με το ιστορικό του σπιτιού που λέει ότι σκιστήκαν τα ρούχα στο σπίτι, αυτό είναι, μπορούμε να τα συγκλίνουμε μπροστά εκεί στο τέτοιο. Τώρα, να σας πω, ειλικρινά δεν ξέρω, με έχει αφήσει με πολλά ερωτήματα το μέρος. Θα κάνουμε μια βόλτα περιμετρικά για να δούμε το κινητό μου, για να δούμε αν όντως υπάρχει κάποιο ψοφίμι εδώ, αν όντως μυρίζει ψοφίμι. Πρέπει να πάω πιο πέρα, γιατί τώρα φυσάει. Αλλά φυσάει πως φύσαγε εκείνο το βράδυ. Φύσαγε βοριάς και τώρα φυσάει ελαφρύ βορειαδάκι. Και δεν μυρίζουμε τίποτα. Εντάξει. Το λες και περίεργο. Δεν μυρίζουμε τίποτα τώρα. Το λες και περίεργο που δεν μυρίζουμε τώρα τίποτα. Τσέκαρα μέσα εντωμεταξύ, δεν ξέρω να σας δείξω, θα βλέπω και εγώ την κάμερα. Τσέκαρα μέσα. Το μπουκάλι όπως βλέπετε είναι άθικτο, δεν έχει πέσει. Αλλά θέλω να σας δείξω κάτι. Οι δαίμονες είναι γνωστό ότι φοβούνται το σίδηρο. Και θέτω εγώ το εξής ερώτημα τώρα. Αφού
που οι δαίμονες φοβούνται το σίδερο. Γιατί αυτό το σπίτι περιμετρικά έχει μια σιδερένια αντιρρίδα και τίποτα δεν συμβαίνει στο εσωτερικό του σπιτιού από όσα δοκιμάσαμε. Μήπως αυτό ήταν μια αρχαία μορφή προστασίας? Λέτε. Είναι περιμετρικά τους πια. Πάω και από την πίσω μεριά να σας δείξω. Ορίστε. Κοιτάξτε. Το βλέπετε? Το σίδερο. Το βλέπετε? Το πιο φυσιολογικό είναι να πούμε ότι αυτό είναι για να κρατάει το σπίτι δεμένο. Που έχει κάτι σκούρκους, παιδιά. Αφήστε τα να πάνε στο διάλογο. Δεν είναι να κάτσουμε εδώ. Βέσπα βελουτίνα είναι αυτή. Βέσπα βελουτίνα είναι αυτή. Βέσπα βελουτίνα είναι σχεδόν διπλάσια από το σκούρκο, τον κλασικό, και άκρως επικίνδυνη και επιθετική. Λοιπόν, θα κλείσω το βίντεο εδώ. Ψοφή μου πάντως δεν μύρισα. Δεν μύρισα, η αλήθεια είναι. Και πως μετά από... Ήταν πολύ περίεργο αυτό με το ψοφί. Και το AI μου είπε ότι η μυρωδιά μπορεί να είναι κάποιος δαίμονας που προσπαθεί να προσκοληθεί. Απίστευτο. Δεν το ήξερα. Θα κλείσω εδώ το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου, το επεισόδιο αυτό. Καλό σας βράδυ. Κάντε ένα like και subscribe στο κανάλι και ένα like στο βίντεο. Βοηθήστε να μεγαλώσει παρέα και να συνεχίσω να κάνω και εγώ αυτά τα βίντεο. Και stay tuned. Πάμε κάπου αλλού το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται. Καινούργια τοποθεσία που έτσι θέλω να την εξερευνήσω και αυτή. Γεια σας.